Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Δευτέρα 20 Μαρτίου του 2023. Σαν σήμερα, πριν από ακριβώς 20 χρόνια, οι ένοπλες δυνάμεις των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, της Βρετανίας και της Πολωνίας, ίσως συμμετείχαν και κάποιες άλλες χώρες, έκαναν την δεύτερη και τελευταία εισβολή στο Ιράκ. Η πρώτη έγινε με την επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου το 1991. Έχουμε ένα αφιέρωμα μετά, η Deutsche Welle δηλαδή έχει ένα αφιέρωμα, θα το διαβάσουμε πιο μετά. Να περάσουμε στα σημερινά μας θέματα. Ξεκινάμε πάλι από τον πόλεμο. Είπαμε ότι ο πόλεμος συνεχίζεται βασικά σε τρία μέτωπα αυτή τη στιγμή. Ένα είναι η Κρεμίνα Βόρεια, όπου έχουν κάποια σχετικά κέρδη οι Ρώσοι. Το δεύτερο είναι το Μπαχμούτ, όπου παρότι οι Ρώσοι είχαν κάποια μικρά κέρδη στην επιχείρηση περικύκλωσης της πόλης, είδα ότι έκαναν δύο αντιπιθέσεις και πέτυχαν πράγματα, κέρδισαν οι Ουκρανοί. Όχι μόνο αυτό, φαίνεται ότι συγκεντρώνουν κόσμο εκεί. Έχω και ένα σχεδιάγραμμα της περιοχής με τους σχηματισμούς τους ουκρανικούς. 11 ταξιαρχίες είναι στην περιοχή, ισχυρές δυνάμεις, πάρα πολύ μεγάλος αριθμός. Πιθανότατα να επιχειρήσουν να ξαναπάρουν την πόλη πίσω όταν αρχίσει η μεγάλη αντεπίθεση περί τα μέσα Απριλίου. Αυτό όμως το τρίτο μέτωπο είναι στην Αδβίιβκα και εκεί είδα ότι οι Ρώσοι εκεί έχουν αρκετά κέρδη, θα την περικυκλώσουν την πόλη αν δεν γίνει κάτι. Ήδη είδα ότι από χθες μέχρι σήμερα έκοψαν το βασικό άξονα με τον οποίο επικοινωνεί η πόλη, η Αδβίιβκα με την δυτική Ουκρανία. Φυσικά έχει κάποιους άλλους μικρούς δρόμους, αλλά ο βασικός άξονας έχει καταληφθεί από ρωσικά στρατεύματα. Πάντως το στρατηγικά σοβαρό είναι ότι, όπως είχαμε προβλέψει, τώρα μην μας παρεξηγήσετε, το λέμε αυτό πότε, συγκεντρώνουν δυνάμεις στη Ζαπορίζια για την μεγάλη αντεπίθεση που, όπως είπαμε, θα γίνει σε περίπου ένα μήνα, ίσως και νωρίτερα. Η μεγάλη αντεπίθεση θα γίνει από τη Ζαπορίζια προς τον θάλασσα του Αζόφ, να διασπάσουν το μέτωπος και να μπορέσουν να εκδιώξουν από την περιοχή της Ζαπορίζια και της Χερσόνας, το νότιο τμήμα δηλαδή, να εκδιώξουν τα ρωσικά στρατεύματα και να δούμε τι θα γίνει με την Ταυρίδα Κριμαία, αν θα επιχειρήσουν εκεί. Για να δούμε, υπάρχουν κάποιες αναφορές για αυτό το θέμα. Σύμφωνα με τη Βάγνερ, οι ουκρανικές δυνάμεις ετοιμάζονται να ξεκινήσουν αντεπιθέσεις σε 5 διαφορετικές κατευθύνσεις. Η πρώτη στην περιφέρεια Μπελγκορόντ, δηλαδή στην Κρεμίνα που ανέφερα πριν από λίγο. Η πρώτη στην Μπελγκορόντ είναι εντελώς βόρεια. Η δεύτερη στην Κρεμίνα, η τρίτη στον Μπαχμούτ, η τέταρτη στον Ντονέτσκ, στην Αδβίβκα δηλαδή, και η πέμπτη στη Ζαπορίζια, από τη Ζαπορίζια προς Ανατολάς. Οι ουκρανικές δυνάμεις θα ξεκινήσουν αυτές τις επιχειρήσεις από τα μέσα Απριλίου και ο επικεφαλής του στρατού της Βάγνερ προέτρεψε τις ρωσικές δυνάμεις να προετοιμαστούν για αυτές τις αντιπιθέσεις διατηρώντας πυρομαχικά και εξοπλισμό. Έχει προκαλέσει θόρυβο η δήλωση που έκανε ο πρέσβης της Πολωνίας στη Γαλλία. Καταρχάς, να πούμε το εξής, ότι η συνομιλία που είχαν προχθές οι 3 ανώτατοι Αμερικανοί αξιωματούχοι με ομολόγους τους της Ουκρανίας και στο τέλος αυτής της συζήτησης μπήκε και ο ίδιος ο Ζελένσκι, εκτιμώ ότι σχετίζονται με την αντεπίθεση. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Έχει υποθεί, το έχουμε πει και εδώ, ότι οι Ουκρανοί θα μπορέσουν να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, έστω και αν δεν κατορθώσουν να διώξουν όλα τα ρωσικά στρατεύματα από τα έδαφος της Ουκρανίας, όταν πετύχουν μια σημαντική νίκη. Θυμάστε ότι το είπε προχθές ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας.
Ήταν ένα μήνυμα αυτό. Άρα, κατά πάσα πιθανότητα, αυτή η μεγάλη νίκη θα είναι αυτή. Δηλαδή, να φτάσουν στην θάλασσα του Αζόφ, να καταλάβουν το Μπερντιάνσκ, που είναι και ένα λιμάνι του πολεμικού, μια βάση του πολεμικού ναυτικού του Ουκρανικού, ήταν να εκδιώξουν τα ρωσικά στρατεύματα από το νότιο μέτωπο, άρα να αυξήσουν τις ακτές που θα ελέγχουν στον Εύξηνο Πόντο, γιατί τώρα ένα μεγάλο μέρος των ακτών, δηλαδή της περιοχής Χερσόνας, το έχουν οι Ρώσοι υπό τον έλεγχό τους, και στη συνέχεια να πούνε εντάξει, αφού πετύχαμε αυτό, να καθίσουμε στο τραπέζι να διαπραγματευτούμε. Όμως υπάρχει ένα ζήτημα, ότι αν ένα ζήτημα, αυτή την αντεπίθεση την περιμένουν οι Ρώσοι, δεν ξέρουμε τι δυνατότητες έχουν, είτε να οργανώσουν την άμυνά τους για να την αποκρούσουν, είτε να εξουδετερώσουν τα επιτιθέμενα στρατεύματα των Ουκρανών με πυραυλικές ή αεροπορικές επιθέσεις. Δεν το γνωρίζουμε αυτό. Εάν όμως αποτύχει αυτή η επίθεση, τότε μπορεί να αντιληφθεί ο καθένας ότι η κατάσταση στην Ουκρανία θα γίνει τραγική και για την κυβέρνηση, αλλά κυρίως για τη Δύση. Τι θα κάνει η Δύση από εκεί και μετά? Αν δηλαδή αποτύχει η αντεπίθεση, μετά ξανά μανά να οργανωθεί ο Ουκρανικός στρατός, πού, πώς, τι. Και είχα πει ότι το πιο έντιμο είναι, αν θέλετε να πετάξετε τους Ρώσους έξω από την Ουκρανία, βάλτε δυτικά στρατεύματα και διώξτε τους. Τώρα, με αυτήν την κατάσταση, στέλνει ο ένας, δεν στέλνει ο άλλος. Θα δούμε και παρακάτω τι. Εν πάση περιπτώσει, εδώ τι λέει ο πρέσβης της Πολωνίας στη Γαλλία? Λέει ότι εάν δεν πετύχει, λέει, η Ουκρανική αντεπίθεση στην ουσία, αν ιτηθούν οι Ουκρανοί, πρέπει να αναλάβουμε εμείς. Αυτό που είπα. Και γιατί πρέπει να περιμένετε ένα χρόνο, δηλαδή, να καταστραφεί η Ουκρανία, αφού είχατε κατά νου, δεν το κάνατε από την αρχή. Υπήρχε περίπτωση ο Ουκρανικός στρατός με δυτικά όπλα, που περιμένει τον ένα και τον άλλο να του δώσει πυρομαχικά, να νικήσει μια χώρα που έχει τη δικιά της αμυντική βιομηχανία και συνεχίζεται απρόσκοπτα η υποστήριξη των τμήματων με πυρομαχικά και οπλικά συστήματα, και η Ουκρανία παρακαλάει τον ένα και τον άλλον. Πού θα πάει αυτός ο πόλεμος? Και τα μεγέθη των δύο χωρών είναι και αυτό ένα ζήτημα. Εν πάση περιπτώσει, μετά από αυτό, μετά από αυτή τη δήλωση, έγινε, όπως αντιλαμβάνεστε, ένας μεγάλος θόρυβος. Στην Έχεια η πρεσβεία είπε, ξέρετε, δεν ερμηνεύτηκαν σωστά οι δηλώσεις. Προφανώς η Πολωνία και οι βαλτικές χώρες φοβούνται ότι αν ιτηθεί η Ουκρανία, τότε θα νιώσουν την πίεση της Ρωσίας και στην Πολωνία και στις βαλτικές χώρες. Και γι' αυτό έκανε αυτή τη δήλωση. Είχαμε μια αντίδραση από τη ρωσική πλευρά. Η συμμετοχή της Πολωνίας στην Ουκρανική σύγκρουση θα σημάνει την έναρξη του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου από το ΝΑΤΟ, προειδοποίησε ο επικεφαλής της Επιτροπής Διεθνών Υποθέσεων της Κρατικής Δούμας, ηγέτης του Φιλελεύθερου Δημοκρατικού Κόμματος, Λεωνίτ Σλάτσκι, σχολιάζοντας τη δήλωση του Πολωνού πρέσβη στη Γαλλία. Λοιπόν, η άμεση συμμετοχή της Πολωνίας στην Ουκρανική σύγκρουση, ανεξάρτητα από την ήττα των Ουκρανών ή πριν από την παράδοσή του, θα σημαίνει την έναρξη του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου από το ΝΑΤΟ. Λοιπόν, αυτά είναι τα θέματα που έχουμε για το πρώτο κομμάτι. Απλώς να πούμε ότι η Βαρσοβία θα στείλει τα MiG-29, τώρα πόσα θα στείλει ακριβώς, 23 διαθέτει, αλλά έχει και τη δική της πολεμική αεροπορία, δεν μπορεί να τη διαλύσει. Ξέρουμε ότι για καιρό παρακαλούσε ή τέλος πάντων διαπραγματευόταν με τους Αμερικανούς, δώστε μου F-16 να τα στείλω, οι Αμερικανοί δεν στείλαν. Δώστε μου εσείς F-16 να στείλω εγώ τα MiG-29, τώρα λέει θα στείλει 4. Εν πάση περιπτώσει είδαμε ότι υπάρχει δήλωση από πλευράς της Βρετανίας ότι το κενό που θα δημιουργηθεί με τα MiG-29 που θα στείλετε εσείς στην Ουκρανία θα το καλύψουμε εμείς. Για να δούμε τι λέει το σχετικό θέμα της Deutsche Welle. Η κυβέρνηση της Βρετανίας είναι διατεθειμένη να βοηθήσει την Πολωνία να καλύψει το κενό που δημιουργεί για την πολεμική της αεροπορία το γεγονός ότι η Βαρσοβία ετοιμάζεται να στείλει κάποια από τα σοβιετικού σχεδιασμού μαχητικά MiG-29 που διαθέτει στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία για να την βοηθήσει να αποθήσει την εισβολή της Ρωσίας. Ωστόσο, η πολωνική κυβέρνηση δεν έχει επιβάλει ως αυτό το στάδιο επίσημο αίτημα γι' αυτό, σύμφωνα με δηλώσεις του Βρετανού Υφυπουργού Άμυνας James Heapy, που δημοσιεύονται στο φύλλο της γερμανικής εφημερίδας Die Welt, που κυκλοφορεί σήμερα Δευτέρα.
Η Βρετανία λοιπόν λέει θα μπορούσε να συμβάλλει να καλυφθεί το κενό που θα δημιουργηθεί στην πολωνική πολεμική αεροπορία, όπως έπραξε όταν η Πολωνία έστειλε βαριά άρματα μάχης TAF-72 στην Ουκρανία, προσφέροντάς της η Βρετανία άρματα μάχης Challenger 2. Εξήγησε ο κύριος Χίπι στη Welt. Είναι υφυπουργός άμυνας της Βρετανίας. Θα το βλέπαμε πολύ θετικά το πολωνικό αίτημα να καλυφθούν τα κενά που θα προκύψουν αν μας κάνει τέτοιο αίτημα, είπε ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας. Ο κύριος Χίπι μάλλον αναφέρεται στην πιθανότητα να οδούν στην Πολωνία κάποια από τα περίπου 30 μαχητικά Eurofighter Typhoon πρώτης γενιάς που πρόκειται να αποσυρθούν το 2025, περίπου 12 από τα οποία βρίσκονται ήδη σε μακρά αποθήκευση, σύμφωνα με δημοσίευμα του εξειδικευμένου ιστότοπου Breaking Defense. Όμως η ιδέα ενδέχεται να σκοντάψει στη διαθεσιμότητα ανταλλακτικών για αυτά και γενικότερα στο ιδιαίτερα υψηλό κόστος συντήρησης και χρήσης του αεροσκάφους, σύμφωνα πάντα με την ίδια πηγή. Η αναφορά είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μας θέμα. Να πάμε στο δεύτερο θέμα που είναι... Το παθαίνετε κι εσείς, χάνετε κι εσείς το στυλό όταν τον ψάχνετε και δεν το βρίσκετε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Πάμε. Λοιπόν, σήμερα Δευτέρα έγινε στις Βρυξέλλες η σύσκεψη για να δοθεί στην Τουρκία και στην Συρία να δοθεί οικονομική βοήθεια για να κλείσουν τις πληγές της από το σεισμό. Τελικώς η Ευρώπη αποφάσισε να δώσει $1 δισεκατομμύριο ευρώ στην Τουρκία. Δεν διάβασα τίποτα για τη Συρία, πώς και τι θα δοθούν. Πάντως $1 δισεκατομμύριο ευρώ θα πάρει η Τουρκία. Εκεί συναντήθηκε και ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών με τον κύριο Τσαβούσογλου. Θα δούμε μετά τι είπανε. Πάντως είναι σημαντικό ότι η Τουρκία δηλώνει ότι έχει ζημιές από τον σεισμό $104 δισεκατομμυρίων. Εγώ θεωρώ ότι είναι ένα υπερβολικά υψηλό το μέγεθος αυτό, $104 δισεκατομμύρια. Είναι απίστευτο νούμερο για τα δεδομένα της τουρκικής οικονομίας. Είναι το 15% του τουρκικού ΑΕΠ. Δεν λέω ότι δεν είναι τόσο, αλλά μου φαίνεται υπερβολικό και είναι πολύ δύσκολο να το καλύψει η Τουρκία. Θα δούμε σχετικά ένα άρθρο της Deutsche Welle για το θέμα, ότι είναι υποκατάρρευση, λέει, η τουρκική οικονομία, δεν το πιστεύω, αλλά ότι υπάρχει μεγάλη δυστυχία και μεγάλο πρόβλημα, αυτό είναι αλήθεια. Τώρα, επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση ετοιμάζεται να στείλει κυρίως πυρομαχικά, δηλαδή βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών στην Ουκρανία. 2 δισεκατομμύρια αποφασίστηκε να διατεθούν, το 1 δισεκατομμύριο για να αγοραστούν και να σταλούν περίπου 1 εκατομμύριο, αν δεν κάνω λάθος, βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών στην Ουκρανία και το υπόλοιπο 1 δισεκατομμύριο για να αγοραστούν, να παραχθούν πυρομαχικά 155 χιλιοστών και να δοθούν στις χώρες που το έχουν ήδη διαθέσει για να καλύψουν τα αποθέματά τους που τώρα πλέον έχουν αδειάσει πολλές αποθήκες στρατών των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση οριστικοποιεί εντός της εβδομάδας σχέδιο με εκτιμόμενο κόστος 2 δισεκατομμυρίων ευρώ για την από κοινού αγορά πυρομαχικών για το πυροβολικό που η Ουκρανία χρειάζεται απελπιστικά για να αντιμετωπίσει την επίθεση του στρατού της Ρωσίας, από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Το σχέδιο αυτό αναμένεται να επιτρέψει να παραδοθούν στις Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις τουλάχιστον 1 εκατομμύριο βλήματα 155 χιλιοστών και να αναπληρωθούν τα στρατηγικά αποθέματα των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ορισμένα από τα οποία βρίσκονται στα όρια της εξάντλησης. Ελπίζω να μην έχουν εξαντληθεί και τα δικά μας αποθέματα, δίνοντας δεκάδες χιλιάδες, μπορεί και πάνω από 100.000 βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών. Δεν έχουμε ακόμα λευκό καπνό, εκμυστηρεύτηκε χθες Κυριακή Ευρωπαίος αξιωματούχος. Κράτη-μέλη
όπως η Ολλανδία και η Ιταλία διατηρούν ακόμα επιφυλάξεις, αλλά δεν έχουν μπλοκάρει τη διαδικασία. Αναμένεται να υπάρξει συμφωνία στα Συμβούλια των Υπουργών Εξωτερικών και των Υπουργών Άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα στις Βρυξέλλες και η συμφωνία θα τεθεί κατόπιν για έγκριση στους ηγέτες των 27, Πέμπτη και Παρασκευή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιδρά με το σχέδιο αυτό στην επίγουσα έκκληση που έκανε την 9η Μαρτίου ο Ζελένσκι, οι δυνάμεις του οποίου βλέπουν την ισχύ πυρός τους να περιορίζεται ελήψη πυρομαχικών. Έχουμε μπει στην πιο επικίνδυνη φάση του πολέμου. Οι Ρώσοι έχουν συγκεντρώσει πάνω από 300.000 μαχητές για να εξαπολύσουν επίθεση και πρέπει να βοηθήσουμε τις Ουκρανικές δυνάμεις να αντισταθούν, εξήγησε ανώτερος Ευρωπαίος αξιωματούχος. Το έχουμε πει ότι υπάρχουν δύο, ας πούμε τη λέξη που δεν μ' αρέσει, αλλά το έχουμε πει λοιπόν, υπάρχουν δύο αφηγήματα. Το ένα λέει θα επιτεθεί η Ρωσία, θα κάνει τη μεγάλη αερινή επίθεση, το άλλο λέει τη μεγάλη αντεπίθεση θα κάνει η Ουκρανία. Εδώ ο ανώτερος Ευρωπαίος αξιωματούχος λέει ότι έχουν συγκεντρωθεί 300.000 Ρώσοι για να εξαπολύσουν επίθεση και πρέπει να βοηθήσουμε τις Ουκρανικές δυνάμεις να αντισταθούν. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν οργάνωσε συνεδρίαση στο Ροστόφ Ντον τώρα, που ήταν στην Ταυρίδα και πήγε και στη Μαριούπολη, με κορυφαίους αξιωματούχους του στρατού του, ιδίως τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, τον Βαλερί Γκερασίμοφ, για πιθανότητα για την αερινή επίθεση ή για να αποκρούσει την αερινή αντεπίθεση των Ουκρανών, γιατί επαναλαμβάνω, αυτά είναι πράγματα που δημοσιεύονται, έχουν και τις υπηρεσίες τους, το μαθαίνουν, ξέρουν τι. Λέει λοιπόν ο Μπορέλ, λέει, ο χρόνος πιέζει, πρέπει να παραδώσουμε περισσότερα πυρομαχικά για το πυροβολικό της Ουκρανίας και πρέπει να το κάνουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Ζητεί από τα κράτη-μέλη να διαθέσουν για την αγορά πυρομαχικών για την Ουκρανία τα 2 δισεκατομμύρια ευρώ που κατανεμήθηκαν τον Δεκέμβριο στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό για την Ειρήνη. Είναι τα γνωστά κόλπα των πολιτικών. Μηχανισμός για την ειρήνη για να πάρεις βλήματα. Πυροβολικό, τι να κάνουμε. Αυτό το ταμείο δημιουργήθηκε από τότε που ξέσπασε ο πόλεμος για να παραδίδονται όπλα και πυρομαχικά στο Κίεβο. 1 δισεκατομμύριο ευρώ θα δαπανηθεί για να αναπληρωθούν τα αποθέματα πυρομαχικών των κρατών μελών, έναντι 1.000 έως 1.300 ευρώ ανά βλήμα, 155 χιλιοστών. Οι Ουκρανοί θέλουν πυρομαχικά για το πυροβολικό τους και πυράβλους για την αντιαεροπορική άμυνά τους και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα τους τα παραδώσει, είπε αξιωματούχος κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η συμφωνία προβλέπει παραδόσεις την 31η Μαΐου ή έως την 31η Μαΐου. Τα επίπεδα των αποθεμάτων είναι στρατιωτικό μυστικό, αλλά θεωρούμε ότι απομένουν ακόμη πυρομαχικά στις αποθήκες των στρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και επιδιώκουμε να ενθαρρύνουμε την άμεση παράδοσή τους στην Ουκρανία, τόνισε άλλος ανώτερος Ευρωπαίος αξιωματούχος. Το δεύτερο δισεκατομμύριο θα δαπανηθεί για την αγορά από κοινού βλημάτων 155 χιλιοστών προοριζομένων για το ουκρανικό πυροβολικό. Οι συμβάσεις προγραμματίζονται για το Σεπτέμβριο και σκοπός είναι να μειωθούν στους 6 έως 8 μήνες οι προθεσμίες για την παράδοση. Η τρίτη πτυχή του σχεδίου Μπορέλ έχει στόχο να αυξηθούν οι δυνατότητες παραγωγής των 10 και πλέον εταιριών που παράγουν πυρομαχικά για το πυροβολικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, προκειμένου να αναπληρωθούν τα αποθέματα των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να συνεχιστεί ο εφοδιασμός των. Θέλουν δηλαδή στην ουσία να αναζωογονηθεί, να ανασυνταχθεί η ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία. Προσέξτε το σημαντικό. Αυτός ο πόλεμος έχει ροπή να διαρκέσει και οι ανάγκες των Ουκρανικών δυνάμεων είναι πολύ μεγάλες, εξήγησε Ευρωπαίος διπλωμάτες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να επανεξοπλιστεί, τόνισε. Ο στόχος να παραδοθούν στην Ουκρανία τουλάχιστον 1 εκατομμύριο βλήματα 155 χιλιοστών είναι κάτι για το οποίο υπάρχει ευρεία συνένεση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε πάλι Ευρωπαίος διπλωμάτης. Οι αφαιρέσεις από τα αποθέματα και οι παραδόσεις είναι διαρκείς, εξήγησε εκπρόσωπος κράτους μέλους. Δεν γνωρίζουμε όλα όσα κάνουν τα κράτη μέλη, δεν μας ζητούν όλα τα χρήματα για να αναπληρωθούν τα αποθέματά τους, αναγνωρίζουν οι υπηρεσίες του Τζοσέπ Μπορέλ. Η ευρωπαϊκή στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία υπολογίζεται ότι έχει φτάσει τα 12 δισεκατομμύρια ευρώ, από τα οποία τα 3,6 είναι από το Μηχανισμό για την Ειρήνη, που χρηματοδοτείται κατά 63%
με καταβολές από τη Γερμανία, τη Γαλλία, την Ιταλία και την Ισπανία. Οι Ευρωπαίοι έχουν επίσης εκπαιδεύσει 15.000 Ουκρανούς στρατιωτικούς. Μέχρι τα τέλη Απριλίου θα τελειώσει η εκπαίδευσή τους, σύμφωνα με αρμόδιο που χειρίζεται το πρόγραμμα αυτό. Θεωρείται δεδομένη η καταρχήν συμφωνία για νέα χρηματοδότηση με 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ για να γεμίσουν τα ταμεία του μηχανισμού άλλα 3,5 και η συζήτηση μπορεί να αρχίσει από αυτή την εβδομάδα σύμφωνα με Ευρωπαίο αξιωματούχο. Πάμε, υπερθεμάτισε ο Ευρωπαίος διπλωμάτης. Θυμάστε, το πάμε το είχε πει και ο Γεωργάκης. Πάμε. Λοιπόν, αυτά για τον πόλεμο. Τι να κάνουμε τώρα, πάμε στο άλλο θέμα που είναι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, η κίνηση του εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου να εκδώσει ένταλμα, διεθνές ένταλμα σύλληψης για τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης της Γερμανίας είπε ότι αν πατήσει το πόδι του ο Πούτιν στην επικράτεια της Γερμανίας, η Γερμανία θα εκτελέσει το διεθνές ένταλμα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, θα τον συλλάβει και θα τον παραδώσει στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Είχαμε σκληρή, σφοδρή αντίδραση από τη Ρωσία. Η Ρωσία αντέδρασε στην κίνηση αυτή του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου με ποινική διαδικασία που άρχισε εναντίον των μελών του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου που εμπλέκονται στο ένταλμα. Θεωρεί ότι υπάρχει συνταγματικό και πρόβλημα διεθνούς δικαίου στη λειτουργία αυτού του δικαστηρίου, το οποίο δεν αναγνωρίζει, και ότι θα κινηθεί η Ρωσία αρμοδίως και όπως μπορεί για να συλλάβει ή τέλος πάντων να τιμωρήσει αυτούς που έκαναν που εξέδωσαν το ένταλμα. Τώρα, επειδή υπάρχει, και είναι και το επόμενο θέμα μας αυτό, υπάρχει ένα ζήτημα με την εισβολή που έγινε, επειδή είναι η 20η επέτειος της εισβολής βασικά των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Βρετανίας στο Ιράκ, τότε που οδήγησαν και στην αγχώνη η δικαιοσύνη του Ιράκ, τον Σαντάμ Χουσέιν, και επειδή είχαν γίνει ειδικά στη Βρετανία εναντίον του Τόνι Μπλερ, αλλά και ο Κόλιν Πάουελ, θα δείτε στη συνέχεια τι είχε πει, αναγνώρισε ως την πιο ντροπιαστική στιγμή για τον εαυτό του το ψέμα που είπε στον ΟΗΕ για να δικαιολογήσει την εισβολή. Ο Τόνι Μπλερ λοιπόν, που ήταν ο πρωθυπουργός της Βρετανίας τότε, προσπαθεί να δικαιολογηθεί και να πει τι. Επειδή είναι η 20η επέτειος, ορισμένοι λένε και εκείνα δεν ήταν εγκλήματα πολέμου, γιατί δεν έβγαλαν για εκείνους εντάλματα σύλληψης. Λέει λοιπόν ο Τόνι Μπλερ ότι δεν είναι έτσι. Για να δούμε. Ο πρώην δικτάτορας του Ιράκ είχε προκαλέσει, λέει ο Μπλερ, είχε προκαλέσει 2 πολέμους στην περιοχή. Είχε αψηφίσει, ο ένας πόλεμος ήταν ο πόλεμος Ιράν-Ιράκ, κράτησε 8 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, τον θυμάμαι τότε, ήταν πόλεμος πυροβολικού βασικά, αλλά ήταν ένας πόλεμος που βόλευε τη Δύση, δηλαδή η Δύση είπε στο Σαντάμ Χουσέιν βάρα το Ιράν, γιατί είχε ήδη το Ιράν είχε γίνει εχθρός της Δύσης λόγω της Ισλαμικής Επανάστασης, αλλά και ο άλλος ήταν η εισβολή στο Κουβέιτ. Άρα λέει εδώ έκανε 2 πολέμους, γι' αυτό τον... Και είχε αψηφίσει πολλές αποφάσεις του ΟΗΕ, δεν τις κατονομάζει, και είχε εξαπολύσει επίθεση με χημικά κατά το ίδιο το λαού του. Σωστό είναι αυτό, χημικά κατά το ίδιο το λαού του, στη Χαλέψε το 1988, αν δεν κάνω λάθος, όπου ήταν η επιχείρηση Αμφάλ, έκανε γενοκτονία εναντίον των Κούρδων εκεί στη Χαλέψε, αλλά γενοκτονία έχουν κάνει κι άλλοι εναντίον των Κούρδων στην περιοχή, αλλά και εναντίον των Ελλήνων και των Αρμενίων, για εκείνους τίποτα, έτσι. Γιατί μόνο εναντίον του Σαντάμ, γιατί δεν κάνετε εναντίον του Ερντογάν? Αποδεδειγμένα δεν χρησιμοποίησαν χημικά πρόσφατα εναντίον των Κούρδων ανταρτών? Τι γίνεται εκεί πέρα? Πάμε. Πριν από 20 χρόνια, ο τότε πρωθυπουργός της Βρετανίας, Τόνι Μπλερ, έσυρε το Ηνωμένο Βασίλειο στον πόλεμο του Ιράκ, ακολουθώντας τη ΣΥΠΑ, παίρνοντας μια απόφαση που προκάλεσε μαζικές διαδηλώσεις στη χώρα του τότε. Ήθελαν μάλιστα να τον δικάσουν στη Βρετανία τον Τόνι Μπλερ. Σήμερα αρνείται οποιαδήποτε σύγκριση ανάμεσα στο Ιράκ, έναν πόλεμο που έγινε χωρίς εντολή του ΟΗΕ, και την Ουκρανία, μολονότι ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν το χρησιμοποίησε ως δικαιολογία, όπως λέει. Λέει, όπως μπήκατε εσείς τότε, κάνω κι εγώ, λέει.
Δεν υπάρχει καμία λογική δικαιολογία για την εισβολή σε μια χώρα ανεξάρτητη και κυρίαρχη με έναν δημοκρατικό πρόεδρο, ο οποίος δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα σε κανέναν και δεν παραβιάζει καμία διεθνή υποχρέωση, εξηγεί ο Μπλερ σε συνέντευξη που παραχώρησε στο Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων και AFP και στο Ιταλικό ANSA και στο Γερμανικό DPA και στο Ισπανικό EFE, σε 4 πρακτορεία. Στο προσκήνιο, 20 χρόνια είπαμε. Αν δεν είχε χρησιμοποιήσει αυτή τη δικαιολογία για το Ιράκ, θα είχε χρησιμοποιήσει κάποια άλλη, σημειώνει ο ηλικίας σήμερα 69 ετών, πρώην ηγέτης των εργατικών στη Βρετανία, αναφερόμενος στον Πούτιν. Ο Πούτιν είπε: μα εσείς κάνατε αυτή την εισβολή, κατηγορείτε εμένα. Ο πρώην δικτάτορος Σαντάμ Χουσέιν είχε προκαλέσει 2 πολέμους, τα είπαμε αυτά. Τουλάχιστον μπορούμε να αναγνωρίσουμε ότι απομακρύναμε έναν τύραννο από την εξουσία στην προσπάθεια να εγκαθιδρύσουμε μια δημοκρατία. Άμα πάτε σήμερα στο Ιράκ και δείτε τι γίνεται, θα δείτε τι δημοκρατία έχουν εγκαθιδρύσει. Πιο ασφαλές ήταν το Ιράκ επί Σαντάμ Χουσέιν, να λέμε την πικρή αλήθεια, όπως πιο ασφαλής ήταν και η Λιβύη επί Καντάφη. Έτσι, και εκεί χάος και εκεί χάος. Κάνουν επεμβάσεις και προκαλούν χάος. Δεν φέρουν δημοκρατία λοιπόν. Βεβαίως μπορούμε να μιλάμε για όλες τις συνέπειες του πολέμου στο Ιράκ, παραδέχεται. Ωστόσο δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε αυτό που έκανε ο Βλαντιμίρ Πούτιν στη Μέση Ανατολή, στη Συρία. Η επέμβασή του στη Μέση Ανατολή εξυπηρέτησε στη διατήρηση ενός τυράννου στην εξουσία και στην άρνηση μιας δημοκρατίας. Επομένως, θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε όλη αυτή την προπαγάνδα με τον ελάχιστο σεβασμό που της αξίζει. Εννοεί τη στήριξη στον Άσαντ. Λοιπόν, τώρα, για να δούμε τι έγινε στο Ιράκ. Στο ίδιο θέμα είμαστε, τρίτο θέμα. Deutsche Welle. Δεν είναι κανένα αντιδυτικό μέσον, είναι καθαρά δυτικό. Deutsche Welle, η φωνή της Γερμανίας. Στις 20 Μαρτίου του 2003, οι ΗΠΑ εισέβαλαν στο Ιράκ κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου. Σήμερα, 20 Μαρτίου του 2023, συμπληρώνονται τα 20 χρόνια από τότε και οι συνέπειες είναι ακόμα ορατές. Παρεμπιπτόντως, μιλώ τώρα όχι ηθικά, ούτε με βάση το διεθνές δίκαιο. Εκείνη η επιχείρηση των ΗΠΑ που προκάλεσε όλο αυτό τον πόνο και τους θανάτους, εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα. Δεν θέλω να τα πω όλα, εξυπηρετεί, επαναλαμβάνω. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Δεν μιλώ με βάση τα εθνικά μας συμφέροντα, διαβάζω καταρχάς τι λέει η Deutsche Welle. Η βία στο Ιράκ δεν έχει τέλος. Αναφέρει σε ρεπορτάζ της η γερμανική Deutsche Welle, για τώρα μιλάει. Μόνο το Φεβρουάριο του 2023 σκοτώθηκαν τουλάχιστον 52 άμαχοι από πυρά ενόπλων, βομβιστικές επιθέσεις και τρομοκρατικές ενέργειες. Η δημοκρατία που λέει ο Μπλερ ότι το κάναμε για να ανατρέψουμε τον Σαντάμ Χουσέιν και να έχουμε μια ασφαλή και δημοκρατική χώρα, το Ιράκ. Κοιτάξτε τι γίνεται εκεί. Έχουν περάσει 20 χρόνια από τα ξημερώματα της 20 Μαρτίου 2003, όταν επιτέθηκε στη Βαγδάτη η Συμμαχία των Προθήμων, στην οποία συμμετείχαν ΗΠΑ, Μεγάλη Βρετανία, Αυστραλία και Πολωνία. 40 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν από αμερικανικά πλοία με στόχο κυβερνητικά κτίρια της Ιρακινής πρωτεύουσας, αμέσως εκείνη τη στιγμή. Σε λίγες εβδομάδες το καθεστώς Χουσέιν κατέρευσε και την Πρωτομαγιά του 2003 ο τότε πρόεδρος των ΗΠΑ, George Bush, εμφανίστηκε στο αεροπλανοφόρο Abraham Lincoln για να κηρύξει θριαμβολογώντας το τέλος των εχθροπραξιών. Μέσα σε 1,5 μήνα οι Αμερικανοί είχαν εκτοξεύσει 29.166 πυράβλους και βόμβες, διαλύοντας μεγάλο μέρος των βιομηχανικών υποδομών του Ιράκ. Τουλάχιστον 7.000 άμαχοι έχασαν τη ζωή τους, σύμφωνα με εκτιμήσεις της κατά τεκμήριο αξιόπιστης βρετανικής ΜΚΟ Iraq Body Count. Τότε που στην ουσία ισοπεδώθηκε η Βαγδάτη, ένα κτίριο έμεινε ανέπαφο εντελώς. Ξέρετε ποιο? Το Υπουργείο Πετρελαίου του Ιράκ. Κρατήστε, πάμε παρακάτω. Ο αριθμός των θυμάτων έμεινε να αυξηθεί περαιτέρω. Σήμερα εκτιμάται από 200.000 έως 1 εκατομμύριο νεκροί σε εκείνον τον πόλεμο. Για τη δημοκρατία. Η ιατρική επιθεώρηση Lancet κάνει λόγο για 650.000 επιπλέον απώλειες. Επιπλέον. Είναι τα επακόλουθα. Οι Αμερικανοί αποχώρησαν το 2011 από το Ιράκ, αλλά αργότερα επέστρεψαν λόγω Ισλαμικού κράτους. Ακόμη και τώρα μερικοί Γερμανοί στρατιώτες παραμένουν στο Ιράκ.
ο αριθμός τους ανέρχεται στους 120. Ανέφερε το Υπουργείο Άμυνας της Γερμανίας, απαντώντας σε σχετικό ερώτημα της Deutsche Welle. Πώς αποτιμούμε σήμερα τον εμφύλιο? Ο Νταν Σμιθ, επικεφαλής του Ινστιτούτου Ερευνών για την Ειρήνη, Σύπρη, σουηδικό είναι, με έδρα τη Στοκχόλμη, δηλώνει στην Deutsche Welle ότι ήταν μία από τις τελευταίες εκδηλώσεις της υπεροπτικής δυτικής αντίληψης ότι μπορείς να αναμορφώσεις μια ολόκληρη κοινωνία ανάλογα με τις δικές σου προτιμήσεις. Πολύ μετά την εισβολή στο Ιράκ, ο Χαβιέ Σολάνα, άλλοτε Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ και ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την εξωτερική πολιτική τότε, θα οδηγηθεί στο συμπέρασμα ότι αν σκοπός της επιχείρησης ήταν να απαλλάξει το Ιράκ από την τρομοκρατία, να οικοδομήσει τη χώρα και να εδραιώσει την ασφάλεια, τότε η επιχείρηση αυτή έχει αποτύχει πλήρως. Ναι, απέτυχε, σκοτώθηκαν τόσοι άνθρωποι. Πλήρωσε κανένας γι' αυτό το? Όχι, Πάνω απ' όλα όμως η εισβολή στο Ιράκ αποτελούσε μια επιβολή βίας κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου και του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, όπως επισημαίνει στην Deutsche Welle ο Κάι Άμπος, καθηγητής ποινικού και διεθνούς δικαίου στο ονομαστό Πανεπιστήμιο Τίμπιγκεν. Ήταν ένας πόλεμος που δεν εδράζεται σε ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Η Γαλλία είχε προβάλει αντίσταση να μην γίνει η εισβολή. Μετά από αυτό, μόνη η δυνατότητα να δικαιολογηθεί η επιβολή βίας ήταν η επίκληση του άρθρου 51 του καταστατικού χάρτη περί αυτοάμυνας. Αλλά ούτε και αυτό συνέτρεχε σε αυτή την περίπτωση. Ο τότε Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Κόφι Ανάν, αυτός που ήθελε να διαλύσει την Κυπριακή Δημοκρατία, είχε κάνει λόγο για έναν πόλεμο που παραβιάζει το διεθνές δίκαιο. Η Γερμανία είχε αρνηθεί να συμμετάσχει με στρατιωτικές δυνάμεις. Ωστόσο, σύμφωνα με τον καθηγητή Κάι Άμπος, όταν η Γερμανία συμμετέχει διαθέτοντας τις βάσεις της, τότε στην ουσία γίνεται συνεργός και παραβιάζει και αυτό το διεθνές δίκαιο. Εδώ βαράει η καμπάνα και για την Ελλάδα. Στο σχόλιο του για την εφημερίδα Frankfurter Allgemeine Zeitung, που έμελε να αποδεχθεί προφητικό, ο κορυφαίος Γερμανός διανοούμενος, ο Jürgen Habermas, προσέξτε, προειδοποίησε ότι, εισαγωγικά, η κανονιστική δύναμη και η αυθεντία της Αμερικής έχει καταρρεύσει και ότι με την αντίθετη προς το διεθνές δίκαιο εισβολή τους, οι ΗΠΑ θα αποτελούσαν ένα επικίνδυνο παράδειγμα για μελλοντικές υπερδυνάμεις. Αυτό επικαλέστηκε ο Πούτιν. Όπως εσείς τότε, έτσι και εγώ τώρα. Νέα πλήγματα υπέστη το κύρος των ΗΠΑ μετά τις αποκαλύψεις για εγκλήματα πολέμου, αλλά και για βασανισμούς κρατουμένων. Για παράδειγμα, στη φυλακή Αμπού Γκράιμπ. Το 2004 δημοσιεύθηκαν φωτογραφίες που αποδείκνυαν τους βασανισμούς κρατουμένων από Αμερικανούς στρατιώτες. Ακολούθησαν αποκαλύψεις για σφαγές αμάχων, όπως η δολοφονία 24 αόπλων πολιτών από πεζοναύτες το 2005 στην πόλη Χαντίτα, αλλά και η δολοφονία 17 ανθρώπων στην πλατεία Νισούρ της Βαγδάτης από μισθοφόρους της ομάδας Blackwater, η Wagner στα αμερικάνικα. Συγκλονιστικό ήταν και το βίντεο Collateral Murder που διέρευσε μέσω Wikileaks το 2007 και έδειχνε αμερικανικά στρατιωτικά ελικόπτερα να επιτίθενται σε αμάχους, σκοτώνοντας 12 ανθρώπους, μεταξύ αυτών δημοσιογράφους του πρακτορείου Reuters. Στην ίδια επίθεση τραυματίστηκαν σοβαρά και 2 μικρά παιδιά. 2 βασικούς λόγους είχαν αναφέρει οι ΗΠΑ για να δικαιολογήσουν την εισβολή στο Ιράκ. Πρώτον, τον κίνδυνο των πυρηνικών όπλων που λέγεται ότι διέθετε το Ιράκ, και δεύτερον, τις υποτιθέμενες σχέσεις του Σαντάμ Χουσέιν με την Αλ-Κάιντα. Όμως, τίποτα από αυτά δεν ανταποκρινόταν στην πραγματικότητα. Όπως εξηγεί στην Deutsche Welle ο Στίβεν Γουόλτ, καθηγητής πολιτικών επιστημών στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, είχαν ήδη πάρει την απόφαση για αυτό που ήθελαν να κάνουν και απλώς έψαχναν δικαιολογίες. Οι αποφάσεις δεν βασίζονταν σε πληροφορίες, γιατί οι πληροφορίες είχαν παραποιηθεί, τα μαγείρεψαν τα στοιχεία. Αποκορύφημα της καμπάνιας για όπλα μαζικής καταστροφής στο Ιράκ ήταν μια προσεκτικά ενορχιστρωμένη ομιλία το Φεβρουάριο του 2003 στον ΟΗΕ από τον τότε Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών Colin Powell. Νομίζω ότι ο Πάολ ήταν ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου στην επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου το 2001. Μετά ήταν ένας καλός αρχηγός για ΕΘΑ και καλός υπουργός εξωτερικών, αλλά εδώ κοιτάξτε τι έγινε. Ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας προσκόμισε τις υποτιθέμενες αποδείξεις ότι το Ιράκ κατήχε ήδη βιολογικά όπλα μαζικής εξόντωσης, ενώ ήταν θέμα χρόνου να αποκτήσει και πυρηνικά όπλα. 2 χρόνια αργότερα, ο ίδιος ο Πάουελ θα χαρακτήριζε εκείνη την ημέρα ντροπή για τον εαυτό του και θα παραδεχόταν ότι παρουσίαζε λανθασμένες πληροφορίες στην παγκόσμια κοινή γνώμη εξ ονόματος των ΗΠΑ.
Η επιθυμία των ΗΠΑ να απαλλαγούν από τον Σαντάμ Χουσέιν είχε αποκρισταλωθεί πολλά χρόνια προηγουμένως. Σημειωτέων ότι όταν ο Σαντάμ Χουσέιν ήταν λοχαγός και έκανε ένα αποτυχημένο πραξικόπημα εναντίον του βασιλιά του Ιράκ, έφυγε και έμεινε για 3 μήνες στην πρεσβεία των ΗΠΑ στην Βηρητό, στο Λίβανο. Και μετά επανήλθε και έγινε ο δικτάτορας. Παλιό παιδί δηλαδή, γνωστός από τα παλιά. Έγινε μάλιστα επίσημος στόχος της αμερικανικής πολιτικής με την νομοθεσία Iraq Liberation Act που ψήφισε ο Bill Clinton το 1998. Κατά παράδοση, εντάξει, οι δημοκρατικοί είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν πολέμους, αλλά έκανε και ο George Bush που είναι ρεπουμπλικάνος, έτσι. Ακολούθησε ο George Bush, ο νεότερος, τον οποίον οι ιέραρχοι της Ουάσιγκτον πίεζαν να ανατρέψει τον Σαντάμ Χουσέιν πριν ακόμα οι τρομοκράτες της Αλ-Κάιντα επιτεθούν στους δίδυμους πύργους το Σεπτέμβριο του 2001. Το ότι ο Σαντάμ Χουσέιν επιβίωσε στον πόλεμο του κόλπου του 1991 αποτελεί μια πρόκληση για τη ΣΥΠΑ, λέει ο Αμερικανός καθηγητής ιστορίας Στέφεν Βερτχάιμ στην Deutsche Welle. Οι ΗΠΑ πίστευαν ότι ο πόλεμος του 1991 θα σήμαινε το τέλος του, αλλά εκείνος παρέμεινε και αποτελούσε εμπόδιο στα αμερικανικά σχέδια για την ηγεμονία στην περιοχή. Έως ότου ο πόλεμος κατά της τρομοκρατίας που άρχισε μετά την 11η Σεπτεμβρίου άνοιξε το δρόμο για την εισβολή στο Ιράκ και την ανατροπή του Σαντάμ Χουσέιν. Είχαν περάσει 10 χρόνια από την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και οι ΗΠΑ βρισκόταν στο απόγειο της δύναμής τους. Δεν ήθελαν να δεσμεύονται από περιορισμούς όπως ο καταστατικός χάρτης του ΟΗΕ. Όπως χαρακτηριστικά δηλώνει ο καθηγητής Steven Walt, οι Αμερικανοί μιλούν προθύμως για τους κανόνες που διέπουν τη διεθνή τάξη πραγμάτων. Αλλά ευχαρίστως παραβιάζουμε αυτούς τους κανόνες όταν μας είναι δύσκολο να τους εφαρμόσουμε. Διότι το μυστικό είναι η δύναμη. Αν έχεις δύναμη, όλα τα άλλα είναι εύκολα. Από την πλευρά του, ο Γερμανός καθηγητής Κάι Άμπος εκτιμά ότι αυτή ακριβώς η στάση επηρεάζει σήμερα τη Βραζιλία, την Ινδία, την Νότια Αφρική και άλλες χώρες όταν διστάζουν να καταδικάσουν τον επιθετικό πόλεμο της Ρωσίας στην Ουκρανία ή να επιβάλλουν κυρώσεις στη Μόσχα. Λένε, ρε παιδιά, αφού δεν το κάναμε για εσάς, γιατί να το κάναμε για τη Μόσχα? Το είχε πει ο Χάμπερμας, έτσι. Ιδιαίτερα στο νότιο ημισφαίριο αυτή η υποκρατική στάση καταγράφεται σχολαστικά και τώρα τη βρίσκουμε μπροστά μας. Λοιπόν, αυτό νομίζω αφιερώσουμε πολύ χρόνο, αλλά είναι διδακτικό. Επαναλαμβάνω, εκείνος ο πόλεμος εξυπηρέτησε τα εθνικά συμφέροντα, όπως και αυτό που γίνεται στη Συρία. Δεν είμαι χασάπης, σέβομαι τους λαούς, το αίμα που χύνεται, αλλά μιλώ ως αποτίμηση. Και αυτό που γίνεται στη Συρία, αν παραμείνουν οι Αμερικανοί εκεί και επιμείνουν στην ίδρυση ενός δεύτερου κουρδικού κράτους, στρατηγικά εξυπηρετεί μέγιστα τα εθνικά συμφέροντα της χώρας. Είναι δηλαδή ζήτημα επιβίωσης, ζωτικό θέμα. Κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν πρέπει, ίσως να πω και κάποια λόγια γι' αυτό, μέχρι στιγμής αρκεστείτε σε αυτό. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, Κίνα και Ρωσία. Σήμερα βρίσκεται από το πρωί οι ηγέτες της Κίνας βρίσκεται στη Μόσχα. Και θα έλεγα ότι το γεγονός ότι είναι εκεί δείχνει και την απαξία του στην απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Δηλαδή σαν να τη γράφει στα παλιά τα παπούτσια. Δεν πας σε έναν άνθρωπο που έχει εκδοθεί από Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο Διεθνές Ένταλμα Σύλληψης για εγκλήματα πολέμου, δεν πας εσύ αν δεν γράφεις στα παλιά σου τα παπούτσια την απόφαση, έτσι. Είναι δηλαδή θα μου πείτε ότι αυτό μπορεί να είχε προαποφασιστεί, αλλά δεν έχει σημασία. Στην πράξη όμως είναι αυτό. Ενώ λοιπόν πηγαίνει προς τα εκεί, ενώ πετάει, προσέξτε τι λέει το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Πολύ σημαντική δήλωση. Είναι από τη δεύτερη μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου, έτσι. Δεν μπορούμε να μην τη λάβουμε υπόψη μας. Προσέξτε. Επίθεση του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών στην Ουάσιγκτον με τον Σι καθοδόν προς τη Μόσχα. Το Τζίμπινγκ ενώ πετούσε για τη Μόσχα. Οι ΗΠΑ είδαν την κρίση στην Ουκρανία ως ευκαιρία για να εισπράξουν χρήματα και συνεχίζουν να ρίχνουν λάδι στη φωτιά, αποκομίζοντας τεράστια κέρδη για τον στρατιωτικό, βιομηχανικό και ενεργειακό του τομέα. Ισχυρίζεται σε έκθεσή του το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών την ώρα που ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping είναι προς τη Μόσχα για τριήμερη επίσκεψη. Σύμφωνα με την έκθεση που έχει τίτλο «Η κατάσταση της δημοκρατίας της ΗΠΑ το 2022», που δημοσιεύθηκε σήμερα Δευτέρα, στον επίσημο ιστότοπο του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας, μετά την έναρξη της Ουκρανικής κρίσης,
οι ΗΠΑ είδαν την ευκαιρία να επωφεληθούν από αυτήν. Αντί να λάβει μέτρα για να προωθήσει μία εκεχηρία, η Ουάσιγκτον συνέχισε να ρίχνει λάδι στη φωτιά και να αποκομίζει τεράστια κέρδη από τον πόλεμο στο στρατιωτικό, βιομηχανικό, ενεργειακό αλλά και σε άλλους τομείς. Οι ΗΠΑ χαρακτήρισαν επίσης την προμήθεια όπλων στην Ουκρανία ως αντιπαράθεση μεταξύ δημοκρατίας και αυταρχισμού, αναφέρει η έκθεση. Συνεχίζοντας την επίθεσή του κατά τον ΗΠΑ, το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών πρόθεσε ότι η λεγόμενη δημοκρατία των Ηνωμένων Πολιτειών έχει καταληφθεί εδώ και καιρό από ομάδες ατόμων με κοινά συμφέροντα με το κεφάλαιο, φέροντας αστάθεια και χάος στον κόσμο. Προφανώς με τον Τραμπ ήταν και οι Κινέζοι, γιατί λέει τον τελευταίο καιρό. Ο Τραμπ είναι αλήθεια ότι δεν έκανε πολέμους, έκλεινε μέτωπα, δεν άνοιγε μέτωπα. Επαναλαμβάνω, εμείς δεν είμαστε ούτε με τον Biden ούτε με τον Τραμπ. Ερμηνείες κάνουμε, έτσι. Τον Αύγουστο του 2022, η πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, Νάνσι Πελόζη, επέμεινε να επισκεφτεί την Ταϊβάν παρά την έντονη διαμαρτυρία της Κίνας. Αυτή ήταν μια μεγάλη πολιτική πρόκληση που επιδίνωσε τις εντάσεις στα στενά της Ταϊβάν, προσθέτουν οι συντάκτες της έκθεσης. Τώρα, προσγειώθηκε στο Κρεμλίνο και εντάξει, υπήρχαν φιλοφρονήσεις. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν αποκάλυψε αγαπημένο φίλο τον Τζινπίνγκ, ο οποίος τον ανταπόδεσε τον χαρακτηρισμό και τόνισε ότι η Κίνα και η Ρωσία οφείλουν να έχουν στενούς δεσμούς μεταξύ τους. Εξάλλου, μία από τις πρώτες δηλώσεις του Σι, πατώντας το πόδι του στο ρωσικό έδαφος, ήταν ότι αναμένει την εμβάθυνση των ήδη στενών σχέσεων Μόσχας-Πεκίνου. Ο Ρώσος πρόεδρος ανέφερε στον Κινέζο ομολογό του ότι έχει ενημερωθεί για τις προτάσεις του Πεκίνου για την ειρήνευση στην Ουκρανία και ότι μάλιστα τις έχει δει με τον δέοντα σεβασμό. Θέλει την ειρήνη, δεν θέλει άλλο να αιμορραγεί και ο Πούτιν, έτσι. Την ίδια στιγμή ο Πούτιν ως οικοδεσπότης δήλωσε ότι κάπως ζηλεύει την ταχεία ανάπτυξη της Κίνας τις τελευταίες δεκαετίες. Η Κίνα έχει δημιουργήσει ένα πολύ αποτελεσματικό σύστημα για την ανάπτυξη της οικονομίας και την ενίσχυση του κράτους. Είναι πολύ πιο αποτελεσματικό από ό,τι σε πολλές άλλες χώρες, δήλωσε ο Ρώσος πρόεδρος. Ο Σι Τζίνπινγκ είπε στον Πούτιν: και εσύ δεν έκανες πολλά μεγάλα πράγματα, πιστεύω ότι θα επανεκλεγείς, γιατί νομίζω ότι το 2024 είναι έτος εκλογών. Μπορούμε να αισθανθούμε ότι το γεωπολιτικό τοπίο υφίσταται δραστικές αλλαγές, δήλωσε ο Πούτιν σε άρθρο του στην κινέζικη εφημερίδα People's Daily, που δημοσιεύθηκε στον ιστότοπο του Κρεμλίνου, αναδημοσιεύθηκε, και είπε ότι ο Πούτιν ότι έχει μεγάλες ελπίδες για την επίσκεψη του παλιού καλού φίλου. Τώρα, οι ΗΠΑ και οι Δυτικοί είναι επιφυλακτικοί με την επίσκεψη αυτή. Είναι πάντως ένα σημαντικό θέμα η επίσκεψη αυτή, τριήμερη επίσκεψη. Είπα, θα υπογράψουν διάφορα πράγματα. Θα δούμε στην αυριανή εκπομπή τι και πώς. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, επισκέφθηκε τη Βαγδάτη το ανώτατο στέλεχος των υπηρεσιών ασφαλείας του Ιράν, Αλή Σαμχανί, και υπέγραψε με τον Ιρακινό ομόλογό του Κασέμ Αλ Αράτζι συμφωνία που προβλέπει συντονισμό στην προστασία των συνόρων και ενίσχυση της συνεργασίας σε διάφορους τομείς που άπτονται της ασφάλειας, σύμφωνα με το δελτίο τύπου του Πρωθυπουργού Μοχάμετ Σία Αλ Σουντάνι. Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα? Το Ιράκ είναι μια πολυεθνική χώρα, έχει Άραβες, Σουνίτες και Σιήτες, Κούρδους και Ασσύριους. Αυτοί είναι. Οι Σιήτες είναι η πλειονότητα, ακολουθούν οι Κούρδοι και μετά οι Σουνίτες. Αυτή τη στιγμή έχει γίνει, το Σύνταγμα προβλέπει να είναι Κούρδος πρόεδρος της Δημοκρατίας και Σιήτης πρωθυπουργός, όποιον εκλέγει η Βουλή, αλλά επειδή είναι πλειοψηφία οι Σιήτες, βγάζουν Σιήτη πρωθυπουργό. Συνήθως. Στο βόρειο Ιράκ, δηλαδή στο αυτόνομο Κουρδιστάν, κατά παράδοση, επειδή είναι ορεινή περιοχή, το όρος Κανδύλι και όχι μόνο, είναι τεράστια βουνά, καταφεύγουν αντιπολιτευόμενοι του Ιράν σε αυτές τις περιοχές, Κούρδοι αντιπολιτευόμενοι. Όπως
όταν ο Σαντάμ Χουσέιν κυνηγούσε τον Μπαρζανί και τον Ταλαμπανί και αυτοί κατέφευγαν στο Ιράν. Αυτή είναι μια παράδοση. Όπως καταφεύγουν στην περιοχή αυτή οι αντιπολιτευόμενοι Κούρδοι της Τουρκίας. Εκεί λοιπόν στα βουνά του Κουρδιστάν, του Ιρακινού Κουρδιστάν, καταφεύγουν δύο οργανώσεις. Η μία είναι το Κουρδικό Δημοκρατικό Κόμμα του Ιράν, KDP-I, και το Πετζάκ, που είναι πάλι μια κουρδική οργάνωση, η οποία ιδεολογικά είναι συγγενής με το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK. Αυτές οι δύο οργανώσεις έχουν και ένοπλους μέσα στο Ιράν, έχουν και πολιτική διείσδυση στην κοινωνία και πολλές φορές αποτελούν πονοκέφαλο για το Ιράν. Και λέει και το Ιράν ότι κάποιες από αυτές μπορεί να τη χρησιμοποιούν και οι δυτικοί που εχθρεύονται το Ιράν. Αυτή η συμφωνία λοιπόν που υπογράφηκε έχει ως στόχο να κλείσει τα σύνορα και να αποκλείσει, αν θέλετε, να πνίξει αυτές τις δύο οργανώσεις για να φύγει και ο πονοκέφαλος. Γιατί υπογράφηκε τώρα? Διότι αυτές οι οργανώσεις, θεωρεί το Ιράν, η Τεχεράνη, ότι έπαιξαν ρόλο στις εξεγέρσεις που έγιναν και πραγματικά συντάραξαν την Ισλαμική αυτή διακυβέρνηση της χώρας, με αφορμή την στιγνή δολοφονία της Μάσα Αμίνη, αυτής της Κούρδισσας της 22χρονης, που ακολούθησαν διαδηλώσεις που πραγματικά ήταν η σοβαρότερη κρίση στην ιστορία της λεγόμενης Ισλαμικής Επανάστασης. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είχαμε την άσκηση Security Bond 2023 στον κόλπο του Ομάν. Ο κόλπος του Ομάν είναι αμέσως μετά τα στενά του Χορμούζ, ανατολικά. Σε αυτήν τη θάλασσα λοιπόν, πλοία και αεροπορικές δυνάμεις, αεροσκάφη και ελικόπτερα του Ιράν, της Ρωσίας και του Κίνας έκαναν ασκήσεις επί 4 μέρες, 5 μέρες. Σάββατο τελείωσε η άσκηση, από Τετάρτη ως Σάββατο. Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, 4 ημέρες όπως είπαμε. Οι συμμετέχουσες χώρες επιβεβαίωσαν ότι οι ασκήσεις ολοκληρώθηκαν και χαιρέτησαν την επιτυχία τους. Το Ιρανικό κράτος καθώς και τα ρωσικά μέσα δημοσίευσαν και κυκλοφόρησαν πλάνα από τις ασκήσεις, οι οποίες αφορούσαν κοινούς ελιγμούς πολεμικών πλοίων, ανάπτυξη αεροσκαφών και βολές πυροβολικού και ημέρα και νύχτα. Ο Κίρμπι είπε ότι θα το παρακολουθεί. Ο Τζον Κίρμπι είναι ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου των ΗΠΑ. Είπε ότι θα το παρακολουθήσουμε το θέμα, δεν ανησυχούμε. Οι ΗΠΑ δεν ανησυχούν ιδιαίτερα για αυτές τις ασκήσεις. Θα το παρακολουθήσουμε. Προφανώς για να βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχει απειλή για τα συμφέροντα εθνικής ασφάλειας ή των συμμάχων και των εταίρων μας στην περιοχή. Τώρα η Wall Street Journal λέει ότι παρόλα αυτά η άσκηση είναι σημαντικά μικρότερη από εκείνες που πραγματοποίησε ο στρατός των ΗΠΑ, ο οποίος ολοκληρώνει μια ναυτική άσκηση 18 ημερών στη Μέση Ανατολή, στην οποία συμμετέχουν άλλα 42 κράτη, συμπεριλαμβανομένου του Ισραήλ, της Σαουδικής Αραβίας και των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Πάντως έχει σημασία το γεγονός ότι βρέθηκε εκεί και η Κίνα, η οποία Κίνα δεν συνηθίζει σε στρατιωτικές συμπράξεις. Τώρα την είδαμε εδώ, πριν από 1 μήνα την είδαμε και στη Νότια Αφρική. Ανοίγεται δηλαδή, και από ό,τι διάβασα, ενώ θυμάμαι ότι από τότε που ήμουν στην Τουρκία υπήρχε ένα, νομίζω ότι ήταν στο Ουκρανικό πολεμικό ναυτικό, είχε μείνει ένα κουφάρι νεότευκτο αεροπλανοφόρο, και ζήτησαν να το πάρουν οι Κινέζοι, είπαν ότι θα το κάνουν για τουριστικούς σκοπούς, το παίρνουν, υφάρπαξαν την άδεια της Τουρκίας. Θυμάμαι ότι ένα μεγάλο πρόβλημα πώς θα το περάσουν από τα στενά με τα ρημουλκά, το πήραν ρημουλκούμενο από τα λιμάνια της Ουκρανίας νομίζω, το πήγαν στην Κίνα, ήταν το πρώτο αεροπλανοφόρο και τώρα λέει χτίζει άλλα 4. Δεν ξέρω, αλλά πρέπει να έχει σχέδια να γίνει ναυτική υπερδύναμη. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Να πούμε επίσης ότι ο Άσαντ βρέθηκε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, στο ίδιο θέμα είμαστε, στο 6ο. Τον υποδέχθηκε ο πρόεδρος των Εμιράτων,
το είπε σε καλωσορίζουμε και πάλι. Το γεγονός ότι ανοίγουν τις αγκάλες τους στα αραβικά κράτη ξανά στον Άσαντ σημαίνει αναβάθμιση του, ισχυροποίηση της παρουσίας του στην περιοχή, θα δυσκολέψουν τα σχέδια των ΗΠΑ να τον ανατρέψουν. Πάμε τώρα στην τουρκική οικονομία, γρήγορα γιατί έχει φύγει ο χρόνος και δεν έχουμε καθόλου χρόνο. Λοιπόν, 104 δισεκατομμύρια δολάρια είναι οι ζημιές και η Deutsche Welle έχει ένα, δεν θα πούμε πολλά, δεν έχουμε χρόνο, έχει μια αναφορά και λέει ότι έχουν τεράστιο πρόβλημα οι νομοί κυρίως της Αντιόχειας και του Καραμάν Μαράς, είναι η Βυζαντινή Γερμανίκια, αλλά και η γειτονική νομή. Αυτοί οι δύο νομοί όμως έχουν πληγεί, ήταν και βιομηχανικές περιοχές. Λέει ότι υπάρχουν τεράστια προβλήματα στο εργατικό δυναμικό, έχουν καταστραφεί εργοστάσια. Λέει εδώ συγκεκριμένα ότι κάποιος μέλος του επιμελητηρίου είχε 36 σούπερ μάρκετ στο νομό του Καραμάν Μαράς. Τα 13 ισοπεδώθηκαν και τα υπόλοιπα λαιλατήθηκαν. Γιατί οι άνθρωποι, ξέρετε, άμα έχουν καταρρεύσει τα πάντα, τι θα φας, τι θα πιεις. Άρα, και λέει, αμέσως μετά από 2-3 μέρες άρχισαν οι τράπεζες να του ζητούν να πληρώσει τις υποχρεώσεις του. Τέτοια προβλήματα, λέει, σας ανέφερα ένα χαρακτηριστικό. Επίσης, οι βιομηχανίες σταμάτησαν. Λέμε να ξαναρθεί ο κόσμος, αλλά ο κόσμος, λέει, έχει μεταναστεύσει. Έφυγε δηλαδή. Λέει και κάποιος από την... ήταν 1.100.000 η Αντιόχεια και τώρα έχουν μείνει μόνο 200.000. 600.000 σπίτια στην πόλη κατέρευσαν ή έχουν υποστεί σοβαρές ζημιές. Στο Καραμάν Μαράς, επαναλαμβάνω, όχι στην Αντιόχεια. Συγγνώμη, να έχουμε και τα... λοιπόν, στην Αντιόχεια, λέει, 1,1 εκατομμύρια, 1.100.000 ήταν οι κάτοικοι μας, έχουν μείνει μόνο 200.000. 600.000 σπίτια στην πόλη κατέρευσαν ή έχουν υποστεί σοβαρές ζημιές. Και μας λένε, λέει, ότι θα κάνουν 250.000 κατοικίες του χρόνου, μετά από 1,5 χρόνο. Μα 600.000 λέει μόνο στην πόλη, 250.000 για τους 11 νομούς. Και λέει, έχουν μείνει μόνο 200.000 άτομα στην πόλη και φοβάμαι, λέει ο πρόεδρος του Εμπορικού Επιμελητηρίου, ότι δεν θα ξαναγυρίσουν οι άνθρωποι. Διότι αν πάνε κάπου και βρούνε δουλειά και βολευτούν, γιατί να ξαναγυρίσουν πίσω. Και έτσι, λέει, οδεύουμε σε οικονομική καταστροφή οι νομοί μας. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα μεγάλο θέμα που θα κληθεί ο Ερντογάν να διαχειριστεί. Το καλύπτει, είπαμε, το καλύπτει η Deutsche Welle. Είπαμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δώσει 1 δισεκατομμύριο. Είναι λίγο. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, ο Ερντογάν προσπαθεί να πιαστεί από τα μαλλιά του. Δηλαδή, είπε σήμερα θα προσλάβουμε 45.000 δασκάλους. Και κάτι άλλο, αφήνουν να εννοηθεί ότι μέχρι τον Ιούνιο που είναι η Σύνοδος Κορυφής, τώρα ήδη τρέχει η διαδικασία έγκρισης της Φινλανδίας, θα βάλουμε και τη Σουηδία μέσα. Ας κάνει καμιά κίνηση η Σουηδία, τη βάλουμε και αυτήν. Θέλουν να κατευνάσουν τη Δύση και τις ΗΠΑ. Επίσης διαρρέουν και διάφορα ότι εμείς δεν παίρνουμε τη δεύτερη παραγγελία με το S400, δεν υπογράφει, λέει ο Ακάρ. Ο Ακάρ για να πάει στην τουαλέτα παίρνει τηλέφωνο τον Ερντογάν, λέει μπορώ να πάω να... Είναι τα παιχνίδια των Τούρκων που θέλουν να φανούν καλοί στη Δύση, να πάρουν από εκεί ό,τι μπορούν. Σας είπα ότι ετοιμαζόταν να πάρει στο κόμμα του τον Φατίχ Ερμπακάν. Φατίχ σημαίνει πορθητής, για να δείτε τι είναι οι Τούρκοι. Έβαλαν δηλαδή πορθητή τον Ερμπακάν, το γιο του, για να θυμίζει ότι είναι ο πορθητής Κωνσταντινούπολης. Σήμερα βγήκε, είχαν χθες συνομιλίες ο Ερντογάν με τον Ερμπακάν. Τελικά σήμερα βγήκε ο Ερμπακάν και είπε, όχι, λέει, εγώ θα είμαι υποψήφιος πρόεδρος εγώ. Πιθανότητα έχει καταλάβει ότι δεν θα εκλεγεί ο Ερντογάν. Σου λέει, ας βάλω υποψηφιότητα, ας πάρω κανένα 1.000-2 εκατομμύρια ψήφους. Είναι μια παρακαταθήκη για το μέλλον αυτό. Επίσης σήμερα ο Πεσκόφ είπε, είναι και αυτό ένα μήνυμα στην Τουρκία, εσύ κάνεις βήματα προς τη Δύση. Λέει, ναι, είπαμε, λέει, και εργαζόμαστε με τους Τούρκους για το κέντρο διανομής φυσικού αερίου που θα γίνει στην Ανατολική Θράκη,
Αλλά ξέρετε, λέει, υπάρχουν προβλήματα λέει χρόνου, είναι πολύ σύνθετη, δηλαδή δίνει ένα μήνυμα στην Τουρκία. Πας προς τα εκεί, όσο πας προς τα εκεί, κάτι άλλο θα χάνεις από εδώ, έτσι. Και συναντήθηκε σήμερα ο Κιλισδάρογλου με την, επισκέφθηκε το κέντρο, το κτίριο του κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών των Κούρδων. Εκεί φαίνεται ότι θα έχει τη στήριξη των Κούρδων και υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα, τώρα μιλούν οι ακαδημαϊκοί, για την κουρδική γλώσσα να γίνει δεύτερη επίσημη γλώσσα. Ξεσηκώνονται όλοι και το καλό κόμμα της Αξενέρη είχε μια δήλωση, είπε εμείς δεν είμαστε αντίθετοι αντί να τηρηθούν αυτά που έχουμε δηλώσει. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, γιατί τελείωσε και ο χρόνος. Ο Δένδιας με τον Τσαβούσογλου συναντήθηκαν στις Βρυξέλλες. Λοιπόν, εντάξει, κανείς δεν είναι αντίθετος στην εξομάλυνση των σχέσεων, αλλά πρέπει να γίνεται με όρους, έτσι. Εκεί λοιπόν τι ανακοινώθηκε? Η Άγκυρα θα ψηφίσει την Ελλάδα για την υποψηφιότητά της στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ ως μη μόνιμο μέλος και η Αθήνα θα στηρίξει την τουρκική υποψηφιότητα για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, του IMO. Δηλαδή αυτός που μπορεί να παίξει και κάποιο ρόλο στις θάλασσες και στα ζητήματα που αφορούν και ίσως και τα εθνικά μας συμφέροντα. Βάζουμε Τούρκο. Για να δούμε. Λοιπόν, ο Δένδιας έκανε λόγο για μια πολύ παραγωγική συνάντηση και ευχαρίστησε τον Τούρκο ομόλογό του τόσο για την αλληλεγγύη μετά το σιδηροδρομικό δυστύχημα, όσο και για την έκδοση του πατέρα ενός από τα θύματα της τραγωδίας. Νωρίτερα, αναφερόμενος στα θέματα του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Δένδιας σημείωσε ότι θα συζητηθούν τα ζητήματα που προκύπτουν από τη συνεχή ρωσική επιθετικότητα κατά της Ουκρανίας, τονίζοντας ότι η επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου Πούτιν στη Μαριούπολη δεν βοηθά καθόλου την ατμόσφαιρα. Εξάλλου, ο Μπορέλ θα ενημερώσει το Συμβούλιο για πολύ σημαντική επιτυχία, όπως χαρακτήριζε ο κ. Δένδιας, τη Συμφωνία Συνεργασίας Βελιγραδίου-Πρίστινας. Είναι κάτι στο οποίο η Ελλάδα έχει επενδύσει πάρα πολύ, πρόσθεσε ο Υπουργός Εξωτερικών. Δηλαδή η Ελλάδα έχει επενδύσει να γίνει το Κωσυφοπαίδιο μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αν γίνει θα υποχρεωθούμε να το αναγνωρίσουμε. Και τότε τι θα λέμε στους άλλους για τα κατεχόμενα, για την Τουδουβουκού? Μην την αναγνωρίζετε? Και θα σου λένε και εσύ γιατί αναγνωρίζεις το Κωσυφοπαίδιο? Αυτό δεν ανήκει στη Σερβία? Ποια είναι η διαφορά? Και γιατί πανηγυρίζουμε? Δεν κατάλαβα. Και ποια είναι η πολιτική της χώρας? Η πολιτική της χώρας είναι υπέρ του Κωσυφοπαιδίου? Και αν είναι υπέρ του Κωσυφοπαιδίου, τι θα πούμε για τα κατεχόμενα αύριο? Τώρα το περίεργο είναι ότι ο Τσαβούσογλου είπε διάφορα και λέει, πριν από τη συνάντηση, μιλώντας σε δημοσιογράφος, ο Τσαβούσογλου είχε πει: η συμφωνία θαλάσσιας δικαιοδοσίας που κάναμε με τη Λιβύη δεν είναι εναντίον της Αιγύπτου. Η συμφωνία της Αιγύπτου με την Ελλάδα δεν είναι εναντίον μας. Πώς δεν είναι εναντίον, αφού κόβει το τουρκολιβικό μνημόνιο? Σε αυτή τη συμφωνία, προσέξτε εδώ, η Αιγυπτιακή πλευρά σεβάστηκε τα σύνορα της υφαλοκρηπίδας μας, ακόμη και τότε που οι σχέσεις μας ήταν ψυχρές. Εννοεί τον 28ο μεσημβρινό. Αυτό ας το κρατήσουν και ορισμένοι στην Ελλάδα που πανηγυρίζουν για την Ελληνοαιγυπτιακή συμφωνία. Εάν δεν έχει συνέχεια και αν δεν επεκταθεί και αν δεν λυθεί το ζήτημα της πλήρους επήρειας του Καστελορίζου, θα αποδειχθεί ότι το Ελληνοαιγυπτιακό σύμφωνο οριοθέτησης είναι κάτι που συμφέρει την Τουρκία. Το είπε εδώ ο Τσαβούσογλου. Λοιπόν, επίσης πάμε στο ίδιο θέμα είμαστε. Οι Τούρκοι μέσω από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αντιδρούν στα αμφίβια AAV-7, τα αμερικανικά επιθετικά αμφίβια οχήματα, τεθωρακισμένα οχήματα που θα λάβει η Ελλάδα από την Αμερική. Λέει ότι θα πάνε στα νησιά του Αιγαίου που είναι αποστρατικοποιημένα. Ανοησίες. Αυτά είναι των πεζοναυτών. Οι πεζοναύτες δεν έχουν έδρα τα νησιά. Μπορεί να πηγαίνουν στα νησιά για ασκήσεις. Αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα πάνε να το κάνουν θέμα και αυτό και να τελειώσουμε με μία μικρή αναφορά αφού δεν έχουμε χρόνο. Λοιπόν, συνεχίζεται δυστυχώς στην Κύπρο
η φιλολογία για τη συμφωνία που υπέγραψαν η Ελλάδα με την Κύπρο για το Ανώτατο Συμβούλιο Συνεργασίας. Και ο Αρίστος Μιχαηλίδης βάζει στη σειρά ορισμένα ζητήματα για τα οποία δεν αντέδρασε το ΑΚΕΛ και αντιδρά τώρα. Θα τα πούμε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, προκάλεσε ανησυχίες σε πολλούς το ενδεχόμενο θεσμικής ενίσχυσης της συνεργασίας των κυβερνήσεων Αθηνών και Λευκωσίας. Έστω και αν αποδειχθεί τελικά ότι είναι μόνο μία φούσκα των κυβερνήσεων, που πρακτικά δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Την κυρίαρχη ανησυχία την εκφράζουν συνεχώς τις τελευταίες μέρες στα στελέχη του ΑΚΕΛ. Ότι μπορεί να μην δοθούν τα σωστά μηνύματα και η Τουρκία να το εκμεταλλευτεί ώστε να πλήξει την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ακούστε υποκρισία τώρα, έτσι, είναι προσωπική μου άποψη. Διότι πρέπει να στηρίζουμε και να προβάλλουμε την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας, όπως μας νοθετούσε ο κύριος Στέφανος Στεφάνου του ΑΚΕΛ. Το περίεργο είναι ότι μόνο όταν ενισχύονται οι δεσμοί με την Ελλάδα εκδηλώνεται από πολλούς ανησυχία για την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πάνε πολλά χρόνια που δίνονται πολλά λανθασμένα μηνύματα για την Κυπριακή Δημοκρατία και δεν αντιδρά κανείς. Όταν για παράδειγμα ο εκπρόσωπος του Γκουτιέρες, Στεφάν Ντουζαρίκ, μιλά για την επίσκεψη της Ρόσμαρι Ντικάρλο και αναφέρει ότι είχε συναντήσεις με τον Ελληνοκύπριο και τον Τουρκοκύπριο ηγέτη Νίκο Χριστοδουλίδη και Ερσίν Τατάρ, αντίστοιχα, μπορεί να μην δίνουμε πλέον σημασία στη σημειολογία. Αλλά είναι η υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας που πλήττεται. Και δεν μιλάει για αυτό το ΑΚΕΛ. Όταν εξομοιώνει τον Χριστοδουλίδη με τον Τατάρ. Γιατί ο κ. Χριστοδουλίδης είναι πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, μέλος του ΟΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και όταν υποβιβάζεται σε Ελληνοκύπριο ηγέτη για να ταυτιστεί και να ισονομηθεί με τον εκπρόσωπο του κατοχικού καθεστώτος, η υπόσταση του νόμιμου κράτους εξαφανίζεται. Και δεν μιλάει κανείς τότε. Και τώρα μιλούν επειδή πάνε να ενισχύσουμε τις σχέσεις μας με την Ελλάδα. Η Κύπρος. Όταν ο πρόεδρος ζητά συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, ακούστε τρέλα. Αφού θα βρίσκονται και οι δυο στις Βρυξέλλες, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει η συνάντηση εάν ταυτόχρονα δεν δει και τον Τατάρ. Δεν τον δέχεται ο ΟΗΕ. Ακούστε τρέλα, ακούστε ανοησία. Φυσικά αυτό δεν είναι πρόβλημα για τους ακελιστές, έτσι. Δηλαδή σαν να μην υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία. Πολύ χειρότερο, αλλά ούτε αυτό μας ανησύχησε, είναι που ο εκπρόσωπος των Ηνωμένων Εθνών, Κόλιν Στούαρτ, αγνόησε επιδεικτικά την Κυπριακή Δημοκρατία και παραχώρησε έδαφος της νεκρής ζώνης στο κατοχικό καθεστώς για ένα γήπεδο. Και όταν τον κάλεσε ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Κασουλίδης, επικαλέστηκε διπλωματική ασθένεια. Αυτό το, να μην πω τώρα, το κάθαρμα. Με την πολιτική έννοια, έτσι. Οι ηγεσίες των κομμάτων τότε δεν ασχολήθηκαν με αυτό. Το πιο καθοριστικό τραύμα για την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας προκλήθηκε όταν ήρθε στην Κύπρο ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Μπαν Κι Μουν το 2010 και η διεθνής κοινότητα τον παρακολουθούσε να επισκέπτεται τον πρόεδρο Ταλάτ στο προεδρικό μέγαρο στα κατεχόμενα. Με εισαγωγικό το πρόεδρος και το προεδρικό. Όπου μάλιστα είχε στραφεί και κόκκινο χαλί. Ήταν κατά λάθος στα πανηγύρια κρατικής εμβέλειας όταν μας έλεγαν τότε οι ΟΗΕδες και εμείς τα καταπίναμε. Οι ΟΗΕδες λέγανε δεν είναι τίποτα, κατά λάθος έγινε. Τίποτα δεν πάθαμε, τίποτα από όλα αυτά που έλεγαν κάποιοι δεν πάθαμε. Έλεγε ο Άντρος Κυπριανού το 2010 και πανηγύριζε ο τότε κυβερνητικός εκπρόσωπος Στεφάνου για την επιτυχία της επίσκεψης. Πανηγύριζαν κιόλας που πήγε ο Μπαν Κι Μουν και είδε ως πρόεδρο των κατεχομένων το... Και έλεγαν να απολογηθείτε γιατί εκφράζετε ανησυχίες και κινδυνολογείτε και διαψεύστηκαν οι ανησυχίες σας, έλεγαν. Ακολούθησαν, κινδυνολογούσαν, αλλά το κόκκινο χαλί στα κατεχόμενα και η κρατική επισημότητα στην παρανομία προσθέθηκε στο πριόνισμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όπως και τα μηνύματα που αισθάνεσαν στη διεθνή κοινότητα από το σύνολο εκείνης της απαράδεκτης επίσκεψης. Ακολούθησαν τα χρόνια που μεσουρανούσαν τα άστρα του Ταλάτ και του Ακιτζή, που με τη δική τους επιπολαιότητα παρουσιαζόταν διεθνώς ως συμπρόεδροι της Κύπρου. Για να φτάσουμε στο 2021, να έρχεται η απεσταλμένη του Γκουτιέρες Τζέιν Χολ Λουτ και να βολιδοσκοπεί τον Νίκο Αναστασιάδη αν πειράζει που ο Γκουτιέρες στη νέα του έκθεση κάνει αναφορά σε αυτοδιοικούμενες περιοχές για τα κατεχόμενα.
Να εκχωρήσει δηλαδή κυριαρχία στους Τουρκοκύπριους και να την αφαιρέσει από το νόμιμο κράτος. Αυτά και πολλά άλλα παρόμοια θα έπρεπε να απασχολούν όλους τους Ελληνοκύπριους πολιτικούς που νοιάζονται υποκριτικά για την υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και όχι τα μηνύματα που θα εκμεταλλευτεί η Τουρκία επειδή δύο κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ελλάδα και Κύπρος, αποφάσισαν να συντονίσουν πιο αποδοτικά τις σχέσεις τους. Ακούστε, κάτι δεν πάει καλά για την πολιτική που έχουμε και στην Αθήνα και στη Λευκοσία για το Κυπριακό. Δεν είναι καλά τα μηνύματα που παίρνουμε, δεν είναι καλή η ιονή που βλέπουμε να συγκεντρώνονται. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και απόψε, για να μην έχουμε και... Επαναλαμβάνω, δεν λέω ότι καλώς έγινε, δεν λέω ότι θα υπέγραφα για να γίνει, αφού έγινε και μετά λέω ότι ήταν προς το συμφέρον. Τα στρατηγικά συμφέροντα του ελληνισμού εξυπηρετήθηκαν από την επιχείρηση των ΗΠΑ στο Ιράκ και εξυπηρετούνται από την παρουσία τους στη Συρία. Να εξηγήσω γιατί. 4 κράτη κρατούν φυλακισμένο το λαό των Κούρδων. 40 εκατομμύρια ανθρώπους, 4 κράτη. Το Ιράν, το Ιράκ, η Συρία και η Τουρκία. Δεν πρόκειται οι Κούρδοι, όσο ισχυροί και να γίνουν, να κατορθώσουν να νικήσουν αυτά τα κράτη. Αυτά τα κράτη θα νικηθούν μόνο από υπέρτερες δυνάμεις, δηλαδή αν από εθνικά κράτη υποχρεωθούν να γίνουν ομοσπονδιακές δημοκρατίες. Το Ιράκ έγινε μετά την εισβολή του 2003, ακολούθησε το Σύνταγμα του 2005 και αναγνώρισε αυτονομία στους Κούρδους. Η Συρία, κατά πάσα πιθανότητα, αν επιμείνουν ή συνεννοηθούν Αμερική και Ρωσία, μπορεί σε αυτό να συνεννοηθούν, να έχουμε το δεύτερο κουρδικό κράτος. Θα ακολουθήσει το τρίτο και το τέταρτο. Δεν ξέρω τη σειρά. Αν το τρίτο θα γίνει στο Ιράν ή το τρίτο θα γίνει στην Τουρκία. Και μετά το τέταρτο. Αλλά, αν γίνουν αυτά τα 4, χωρίς πόλεμο των Κούρδων με αυτά τα κράτη, θα ενωθούν με ένα βελούδινο τρόπο, θα ενωθούν πολιτισμικά, οικονομικά, εμπορικά, δεν θα αλλάξουν τα σύνορα, δεν είμαστε υπέρ του διαμερισμού των κρατών, θα ενωθούν και αν ενωθεί ένας λαός 40 εκατομμυρίων, ο οποίος κατέχει τις υδάτινους πόρους της περιοχής, τεράστια ενεργειακά αποθέματα και είναι μια περιοχή ενδιάμεση μεταξύ του αραβικού κόσμου, του Ιράν και της Τουρκίας, αυτή η περιοχή που είναι φιλική προς την Δύση, οι Κούρδοι είναι φιλικοί προς την Δύση, δεν έχουν το μίσος που έχουν οι Τούρκοι, οι Ιρανοί και οι Άραβες. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ένα τέτοιο Κουρδιστάν, έστω με 4 ομόσπονδα κρατήδια, αυτό το Κουρδιστάν εξυπηρετεί τα συμφέροντα της Δύσης, των ΗΠΑ, της Ευρώπης, του Ισραήλ, εξυπηρετείται και τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδας. Τώρα δεν μπορώ να το πω τώρα γιατί ήδη έχει περάσει ο χρόνος, και αυτή είναι μια κατεύθυνση στην οποία με τις δυνάμεις που έχουμε όλοι μας θα πρέπει να κινούμεθα και να οδηγούμε τα πράγματα προς τα εκεί, επαναλαμβάνω, χωρίς να γινόμαστε χασάπιδες, εμείς δεν είμαστε τέτοιος λαός. Αλλά ό,τι δυνατότητες έχουμε πρέπει να τις διοχετεύουμε προς τα εκεί, διότι έτσι με έναν τέτοιο σύμμαχο λαό, 40 εκατομμυρίων, με αυτές τις τεράστιες οικονομικές δυνατότητες που έχει και θα αποκτήσει, η Ελλάδα έχει να κερδίσει πολλά και σε περίπτωση που γίνει αυτό, από μόνη της η τουρκική επιθετικότητα εις βάρος της Κύπρου και της Ελλάδας θα έχει μειωθεί στο μισό, ίσως και παραπάνω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά και να έχουμε όλοι μια καλή εβδομάδα.